σε κάποιον τόπο κοντινό, ένα κορίτσι ταπεινό, 17 μόλις χρονό, αγάπησε μια μέρα. Άθλιο τέρας, ελεεινό, που το κορίτσι το ορφανό το πλάνεψε. Ένα δειλινό και το έκανε μητέρα. Το τέρας παίρνει το μωρό, πάει σε ένα κυπουρό, του δίνει και ένα μπιμπερό και λέει μεγάλωσέ το. Και σε μένα την πτωχή πέθανε, λέει το παιδί. Φύγε για την Αργεντινή. Φύγε και ξέχασέ το. Αλλά ο Θεός είναι ψηλά, το δάκρυ του αργοκυλά. Βλέπει, ακούει, δεν μιλά και σκέφτεται να αρχίσει να βοηθάει την πτωχή με την ευαίσθητη ψυχή και στέλνει ένα δήμαρχο για να την αγαπήσει.